Λοιπόν, γεια σας, ονομάζομαι Τίμος και σήμερα θα σας δείξω πώς να μπορείτε να κατεβάσετε τραγούδια, βίντεο και γενικά να τα κάνετε convert σε κάποιες συσκευές ή ακόμα σε κάποιο πρόγραμμα του υπολογιστή. Εγώ προσωπικά, άμα θέλετε MP3, χρησιμοποιώ ιστοσελίδα του διαδικτύου παρά να κατεβάσω πρόγραμμα, αλλά άμα θέλετε και για άλλα πράγματα γράφουμε στο Google DVD Video Soft. Αυτό είναι ένα free προγραμματάκι το οποίο δεν έχει iOS και σε βοηθάει να κατεβάζεις διάφορα πράγματα. Εδώ σου λέει free YouTube download. Εδώ σου τα έχει όλα και διαλέγεις αυτό που θέλεις. Για παράδειγμα, εγώ θέλω free mp3 free studio. Λοιπόν, εγώ πατάω αυτό το free studio, το οποίο είναι το καλύτερο. Λοιπόν, περιμένουμε να κατεβεί λιγάκι. Λέει πως χρειάζεται περίπου 1 λεπτό, εντάξει δεν είναι τίποτα 1 λεπτό. Αυτό που κατέβασα είναι το πρόγραμμα που έχει όλα τα πακέτα σε βίντεο. Μια πολύ αξιόπιστο πρόγραμμα, με βοηθάει αρκετά. Αυτό κατεβάζω και είναι εντάξει. Σε περίπου μισό λεπτό θα κατεβεί το προγραμματάκι. Θα σας δείξω για παράδειγμα διάφορα παραδείγματα. Βέβαια είναι εύκολο πρόγραμμα, δεν χρειάζεται να κάνω πολλά παραδείγματα, απλά ένα προγραμματάκι είναι που απλά βάζετε, αν είναι από το YouTube, το link και τελειώνει. Άμα είναι κάποιο άλλο βίντεο διαλέγετε από τις επιλογές που έχει. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, εγώ θα δώσω ένα παράδειγμα με το YouTube. Για παράδειγμα σε MP4. Είναι έτοιμο λοιπόν το Free Studio. Το ανοίγουμε. Run. Yes. Εδώ βάζετε τη γλώσσα που θέλετε, όποια γλώσσα θέλετε. Εγώ θα βάλω English. Ok. Και τώρα θα του κάνετε install το προγραμματάκι στον υπολογιστή σας. Εδώ, next. Αποδέχομαι δηλαδή τους όρους. I accept. Εδώ αν θέλετε κάπου αλλού να το βάλετε μπορείτε ή εδώ, εξαρτάται. Λοιπόν, εγώ πάντα πατάω custom διότι υπάρχουν κάποια προγραμματάκια τα οποία δεν... Εδώ μόνο αυτό αφήνω. Εσείς διαλέγετε. Λοιπόν, και πατάμε install. Περιμένουμε περίπου λίγη ωρίτσα. Θέλει μπορεί και 2 λεπτά, μπορεί και λιγότερο, εξαρτάται με το πόσο γρήγορος είναι ο υπολογιστής σας.
σε κάποια δευτερόλεπτα θα είναι έτοιμο. Υπάρχουν και στο ίντερνετ άλλα προγράμματα, αλλά αυτό είναι το πιο αξιόπιστο και το πιο καλό, πιστεύω. Πατήστε το finish, τώρα έχει μπει, θα το βλέπετε στο desktop, είναι αυτό το move. Λοιπόν, εδώ έχει για YouTube, MP3 και μουσική, CD, DVD, Blu-ray, DVD και βίντεο. Για κομπιούτερ είναι αυτά, αυτό είναι για να βάλεις σε ένα CD. Εδώ είναι για εικόνες, εδώ είναι για κινητά, εδώ είναι για Apple, κινητά, κομπιούτερ και γενικά ό,τι θέλετε. Εγώ τώρα ας πούμε θέλω να κατεβάσω για παράδειγμα ένα τραγούδι YouTube, αλλά θέλω να έχω και την εικόνα. Άμα θέλω αυτό το πράγμα πατάω εδώ. Άμα θέλω να είναι σε MP3 απλώς για να το βάλω κάπου και να το ακούω μόνο και όχι για να βλέπω και εικόνα, πηγαίνω σε αυτό εδώ. Αυτό είναι για iPod, για iPhone και για DVD. Λοιπόν, εγώ θέλω για παράδειγμα αυτό εδώ το τραγούδι. Πηγαίνω σε αυτό εδώ, μου βγάζει αυτό το εικονίδιο και περιμένω μισό λεπτό. Θα βγάλει ένα φακελάκι επειδή είναι πρώτη χρήση. Λοιπόν, μου λέει να κάνω copy YouTube link, paste it here. Οπότε μπαίνω στο ίντερνετ, πηγαίνω στο YouTube, για παραδείγμα διαλέγω αυτό εδώ το τραγούδι και πηγαίνω εδώ, το κάνω paste URL ή από εδώ, διαλέγω εδώ πόσο κάνω το θέλω σε ήχο και περιμένω να κατεβεί και ύστερα το πατάω πάνω του, θα μου βγάλει ένα φακελάκι και το βρίσκω. Ευχαριστώ, γεια σας.